Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Κώστας Fix Everything. Σήμερα θα φτιάξουμε το Sony Ericsson, το W300i. Το κινητό όπως βλέπετε έχει χαλασμένο ηχείο. Για να το δείτε, το έχω δυναμώσει στο full, ενώ ο φυσικός του ήχος δεν είναι αυτός, είναι πιο δυνατός. Σήμερα θα φτιάξουμε το ηχείο. Θα βγάλουμε την μπαταρία και εδώ είναι το ηχείο και υπάρχουν 4 βίδες και τις οποίες πρέπει να τις βγάλουμε. Μπορούμε να πούμε ότι το κινητό αυτό έχει 0,3 MP, έχει Bluetooth, παίρνει και κάρτα μνήμης, η οποία είναι και εδώ, η οποία την παίρνει εδώ. Χωρίς κάρτα μνήμης έχει 20 MB, είναι Walkman, έχει και υπέρυθρες. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το πάλιο το ηχείο. Βγάζουμε τις βίδες που υπάρχουν 4 βίδες. Οι 2 οι οποίες είναι κάτω κρατάνε το πίσω μέρος και 2 που κρατάνε και το ηχείο και το πίσω μέρος. Τώρα με προσοχή θα βγάλουμε το πίσω μέρος . Όπως θα δείτε, εδώ είναι το ηχείο. Θα τη βγάλω από την μπροστινή, από την πίσω πρόσωψη. Όπως θα δείτε, υπάρχουν 2 κυκλάκια. Αυτά ενώνονται με τα σειρματάκια του κινητού, κάνουν επαφή, στο οποίο περνάει ο ήχος. Αυτό είναι το παλιό το ηχείο, το οποίο μας είναι άχρηστο. Εδώ έχουμε το καινούριο. Το καινούριο το ηχείο, όπως ήταν και το προηγούμενο. Θα το βάλουμε στο πίσω μέρος του κινητού. Και εδώ είναι η θέση του ηχείου. Μετά θα ξαναβάλουμε το πίσω μέρος με προσοχή. Θα βάλουμε και τις βίδες. Μπορούμε να πούμε ότι το κινητό αυτό αξίζει μέχρι 85 ευρώ στα καταστήματα Γερμανό, Wind, Vodafone, ενώ στο ίντερνετ όπως ο Scrooge αρχίζει από 85
και φτάνει μέχρι 60. Τέλος θα βάλουμε την μπαταρία, να δοκιμάσουμε το ηχείο εάν δουλεύει. Και αυτός είναι ο φυσικός ήχος του Sony Ericsson W300. Και εδώ σήμερα φτιάξαμε το Sony Ericsson W300 στο Costas Fix Everything.